Σε φέρνω σε επαφή με την πραγματικότητα. Έχω αποκτήσει αυτή την ιδιότητα. Κι όλα τα πρότυπα που προσπαθούσες να μου επιβάλλεις ή πουλά φτηνό κατά μου τα. Χτυπάω σ' όλα τα επίπεδα. Δεν βγάζω την ενέργεια μου μες στα γήπεδα. Κινούμαι πάντα αντίθετα σε σχέση με τις μάζες. Έχω βγάλει από τα μάτια μου τις γάζες εδώ και χρόνια. Αρνούμαι να κινούμαι με τα πιόνια. Δεν περιμένω να καλύψω τις ανάγκες μου συλλέγοντας κουπόνια. Και ψάχνω με νέες μεθόδους, με νέους τρόπους. Μου λες ότι δεν μοιάζω μόνο τους άλλους τους ανθρώπους. Δυστυχώς, επειδή δεν είμαι λογικός. Μα εγώ πιστεύω ότι απλώς δεν μπαίνεις μες στη λογική μου, στην ψυχοσύνθεσή μου. Τρελαίνεσαι με τον τρόπο ζωής μου. Με βλέπεις και κάνεις λες και είδες εξωγήινο. Το στυλ μου για τα μούτρα σου είναι άκρος ανθυγιεινό. Δεν είμαι ο Έλληνας που έχει συνηθίσει. Όχι, δεν είμαι ο Έλληνας που έχει συνηθίσει. Δεν είμαι ο Έλληνας που έχει συνηθίσει. Έχω ένα πρόβλημα για κάθε σου λύση. Το όνομά μου γραμμένο σε μαύρες λίστες. Επικηρυγμένος από τις αρχές και αποφασίστες. Διαγραφώ τις παλιές όποιες ιδέες. Φέρνω νέες. Αηδιασμένος από όλες τις νεολαίες κομμάτων. Δεν θέλω να ανήκω σε μια γενιά πτωμάτων. Γι' αυτό αντιδρώ κάθε λεπτό. Με όποιο τρόπο μπορώ και προσπαθώ όσο γίνεται να δουλεύω για την πάρτη μου. Κανένα μαλάκα δεν θέλω να έχω πάνω από το κεφάλι μου. Όχι, δεν έχω σκοπό τον κόσμο να αλλάξω. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα κάτσω και θα ράξω με τα χέρια στρωμένα. Καταστρέφω ένα-ένα όλα τα σχέδια τα προκατασκευασμένα που γίνανε για το καλό μου. Χωρίς όμως να ρωτηθώ από κανένα. Κι αν ακόμα δεν έχεις μάθει αρκετά για μένα, είμαι και γραφίτι, MC και μπομπέ. Μέσα στην ομίγη βρίσκομαι στην άκρη. Δίχως τη βοήθεια κανενός. Είναι ένας εναντίον άλλων. Μαλάκα. Μα τόσα χρόνια δεν καταφέρανε να αλλάξουν τα μυαλά μου. Δεξιοί και αριστεροί, τώρα καθίστε από μπροστά μου. Είναι η στιγμή να συνεχίσει την καταστροφή. Κοιτάς τον ουρανό, μα βγαίνει από τη γη με οργή. Διατηρώντας τη γνωστή αντικανονική μελωδία. Το πρόσωπό σου, παγώνω το σαδιστικό χαμόγελό σου. Τώρα πια τα όνειρά σου για το μέλλον δεν συμμερίζομαι. Επειδή πάντα κάποια βρώμα μέσα τους μυρίζομαι.